Μην τον διακόπτεις παρακαλώ λίγο, να συνεχίσει την αφήγησή του. Ένα λεπτό. Λοιπόν, το θέμα μας δεν είναι αυτό. Το ομόλογο που πήραμε εμείς στο ΤΑΠΟΤΕ, έχω όλα τα στοιχεία εδώ, ποιος θέλει να τα δει. Μην το τραβάτε πολύ. Ακούστε με. Είναι ομόλογο ελληνικού δημοσίου, το οποίο εξεδόθη από γερμανική τράπεζα, την Deutsche Bank. Ακούω ότι έχουν χαθεί τα λεφτά. Και λέω τώρα στους καλεσμένους σας, φέτος, σε 10 μέρες, το ΤΑΠΟΤΕ, το οποίο δεν είναι πλέον ΤΑΠΟΤΕ, είναι ΤΕΑΙΤΕΚΟ, θα εισπράξει 1 εκατομμύριο ευρώ ως τόκο για το κουπόνι το φετινό. Δηλαδή, μία απόδοση 4,13. Τα προηγούμενα χρόνια έχει πάρει άλλα 3 εκατομμύρια. Δηλαδή, σε 4 χρόνια έχει πάρει 4 εκατομμύρια απόδοση. Και να εξηγήσω τι σημαίνει χαθήκαν τα λεφτά. Γιατί αυτό θέλει μια εξήγηση. Τα 25 εκατομμύρια, αν πάει κάποιος να τα πουλήσει τώρα, πιθανόν να πάρει 0. Όταν όμως κάνεις μια επένδυση σε ομόλογο, δεν το παίρνεις για να το σπάσεις σε 3 χρόνια. Το ομόλογο αυτό λύγει σε 15 χρόνια. Σε 15 χρόνια λοιπόν το ΤΑΠΟΤΕ θα πάρει εγγυημένα τα 25 εκατομμύρια, για τα οποία όμως το ΤΑΠΟΤΕ πλήρωσε 24.800, πλήρωσε κάτω από το 100%, πλήρωσε λιγότερα. Εισπράττει κάθε χρόνο τόκο που δεν έχει πέσει κάτω από το 4%, και η απώλεια που λένε όλοι οι ημιμαθείς, γιατί η ημιμάθεια είναι χειρότερα από την αμάθεια, είναι λογιστική. Είναι λογιστική απώλεια. Και να σας εξηγήσω τι εννοώ με αυτό. Εάν εκείνη την περίοδο είχαμε πάρει μετοχές Εθνικής Τράπεζας, που είχαν 44 ευρώ η κάθε μετοχή, τι θα λέγανε φέτος? Ότι χαθήκαν τα λεφτά, δεν θα λέγανε? Κύριε Τρενταφυλλόπουλε, από εκείνα τα δομημένα ομόλογα, από τα ασφαλιστικά ταμεία, που σήμερα πάνε συνταξιούχοι και ζητάνε και μας λένε ότι δεν υπάρχει σάλιο, μήπως είναι και αυτά μέσα? Να απαντήσω. Λοιπόν, δεν θα απαντήσετε γιατί δεν είναι το θέμα στα ομόλογα. Ναι, όμως είναι σημαντική ερώτηση. Δεν θα απαντήσετε. Άλλωστε, γνωρίζετε πολύ καλά ότι χάθηκαν πολλά λεφτά εξαιτίας των ομολόγων. Πώς όμως? Πώς χαθήκανε? Και ότι κάποιοι από τους δικούς σας έπαιξαν άγρια παιχνίδια και τα οικονόμησαν χοντρά. Συμφωνώ. Βγείτε όμως και πείτε τα 25 ταμεία, οι 5 κάνανε παιχνίδια. Τώρα γι' αυτό γίνεται η Επιτροπή. Θα σας καλέσουν και εσάς, θα τα πείτε, θα βγει το πόρισμα. Και αν πούν ψέματα, πάλι εδώ είμαστε να έρθετε να.